Buonasera φίλοι μου. Σήμερα θα σας μιλήσω για μια τίμια πρόσκληση. Πάσχα στο Φόνιοτ. Το Φόνιοτ γιατί είναι καλό μέρος για σας, γιατί είναι πάνω στη λίμνη, είναι μέσα στο δάσος, είναι γιατί με εννοείο. Κάποιοι ανήθηκαν την πρόσκληση και τώρα έχουν προβλήματα υγείας. For example, ο Θάνος δεν ήθελε να έρθει και τώρα έχει πρόβλημα στο περπάτι. Ο φίλος μου Ηλίας αρνήθηκε να έρθει και αισθάνθηκε μια ζαλάδα και έπεσε από το άλογο. Και ο αγαπημένος μου Νικόλας αρνήθηκε να έρθει και ξέχασε να κολυμπάει. Ελάτε στο Φόνιο, ελάτε για Πάσχα.